Λοιπόν, είναι το πρώτο μου βίντεο που κάνω για το YouTube. Έχω παρακολουθήσει πολλά βίντεο. Έχω πάρει ιδέες και μάλιστα μ' αρέσανε πολλά πράγματα, γιατί το ψάχνω συνέχεια εγώ. Ναι, λοιπόν, είπα κι εγώ να πάρω κι εγώ το κολλάι και να κάνω το πρώτο βίντεο. Αυτό το βίντεο το έχω ξεχωρίσει, μάλλον το έχω χωρίσει σε 3 μέρη. Το πρώτο είναι σαμπουάν που χρησιμοποιώ. Το δεύτερο είναι αφρόλουτρα που χρησιμοποιώ. Και το τρίτο είναι κάτι κολόνιες που μου αρέσουν και θα ήθελα να σας τις δείξω. Αυτό είναι το σύντομο βιντεάκι για δοκιμή. Το επόμενο βίντεο θα είναι τα σαμπουάν που σας έλεγα και το μεθεπόμενο θα είναι τα αφρόλουτρα και το άλλο θα είναι οι κολόνιες. Ελπίζω το πρώτο βίντεο να είναι καλό. Λοιπόν, συνεχίζουμε στο επόμενο βιντεάκι και ό,τι απορίες, σχόλια έχετε από κάτω. Ξέρετε εσείς, ένα like, ένα σχόλιο. Αυτό ήταν το πρώτο βιντεάκι. Ελπίζω να σας άρεσε. Συνεχίζουμε, έρχεται και το δεύτερο. Προς το παρόν, γεια σας!